Θα κερδίσουμε το δράκο εγώ με το Γαβρίλ. Πριν κάναμε βίντεο αλλά είχε κλείσει μόνο του. Και έχουμε βάλει παιδιά mods. Έχουμε καινούργια σπαθιά. Έλα, πάμε. Κάτσε να τους δείξω λίγο. Κοιτάξτε αυτό το bow. Σπαμάρει arrows. Κοιτάξτε. Και δεν τέτοιο. Δεν σπαμάρει και πολύ. Περίμενε. Όχι, είναι βράδυ. Καλό μέρα. Πείτε το, δεν σπαμάρει τώρα τόσο πολλά. Πριν σπαμάρει πολλά τέτοια arrows. Θα πάμε να κοιμηθούμε. Με αυτό πετάς. Μετά θα τους δείξω. Πότε πολύ κολλάει. Δεν ξέρω, σε μένα όχι. 7 FPS. Μην τους καθυστερείς, έλα, δείξτε όλα τώρα. Ναι, αυτό το σπαθί σε κάνει να πετάς και περιμένετε. Αυτό το σπαθί, όταν σκάβεις με τρύπα κάτω και πας έτσι, γύρω-γύρω, θα σπάει τα blocks γύρω σου που τα κουμπάς. Περίμενε. Αυτό ζώνει πολλές καρδιές. Το δεύτερο έχεις μίξες. Και κοιτάξτε, αυτή τη φορά θα σπαμάρει πολύ πιστεύω. Κοιτάξτε, πολύ σπαμάρει. Αυτό εδώ το... Όπα, εντάξει ρε, το τείχο. Ρε πλάκα. Εντάξει, πώς κάνεις έτσι. Έλα, τελείωνε, πάμε. Για να μου φύγουν τα effects. Με πόδια πάμε. Εδώ πίσω μας από εδώ. Κάτσε να βάλω το chest plate. Ναι, και εγώ. Το έχω βάλει ήδη. Ωραία. Παιδιά, είμαστε έρωτοι. Πάμε με ένα τέτοιο. Κάτσε να το κάνω καθαρά γιατί μου σπάει τα νεύρα βροχή. Ναι. Το έκανα μπερδεμένο. Μην μου πεις γύρισε στις γωνίες. Γιατί κάποιοι γυρνάνε τις γωνίες. Αυτό δεν Είναι ωραίο. είναι. Κάποιοι bastard, τίποτα. Έτσι και όσοι μεγάλοι το βλέπουν τα βίντεο μας. Wow, επί 2%. Γαβρίλ, Πάμε. να σου κάνω μια ερώτηση. Γιατί μεγάλοι που είναι από 24 μέχρι 30 κάτι χρονών βλέπουν τα βίντεο μας. Δεν ξέρω αν πρέπει να τους αρέσουν. Μπορεί. Γιατί δεν ξέρουν τι βίντεο να δουν και βλέπουν τα δικά μας. Κατάλαβες μήπως. Ναι. Παιδιά, το βρήκαμε. Το βρήκαμε, παιδιά. Από εδώ είναι, από εδώ. Να το κάτω. Σκάβουμε 4 blocks. Κοίτα, κάτσε να τους δείξω λίγο. Παιδιά, κοιτάξτε, βλέπετε. Κάτσε. Άντε, κοιτάξτε τι κάνει. Αλλά τώρα θα χρειαστούμε πίκαξ. Περιμένε να πάρουμε. Τα ξεχάσαμε στο σπίτι. Θα πάρω εγώ ένα. Θα έρχεσαι με ένα. Ορίστε. Το βρήκα εγώ. Πάρε, μπες στην τρύπα μου. Ωραία, ήρθα. Φέρε μου το pick-up. Σου το έδωσα. Είναι στο inventory. Τώρα μπαίνουμε σε survival. Ναι. Settings. Ωραία, πάμε πάντα. Το pickaxe τώρα δεν θα το χρειαστώ. Αλλά, για νούμπα. Περίμενε. Ούγα μου τη μάνα του. Ούτε ο σκελετή. Με το χρωματιστό σπαθί να τους κάνεις. Αυτό κάνω. Πάρε, πρόσεχε. Σε παρακαλώ, πρόσεχε να μην πεθάνω. Περίμενε. Παίρνω torch. Εδώ. Φέρε μου, πάρε το έτσι, φέρε μου. Πέτα μου μισά. Ωραία. Επειδή έχω 4 stacks, σου έδωσα ένα. Θα να δώσω άλλο ένα να έχεις και εσύ 2. Όχι, δεν θέλω. Όπα, όχι εδώ. Εδώ. Σκάλα, κάτω. Άμα δεν το βρούμε, απλά να πάμε σε spectator. Εδώ, τίποτα. Παίρνω spectator. Μπαίνω εγώ spectator, περίμενε. Κάνε κάτω. Κοιτώ. Ωραία, βάλε τα άλλα 2. Μπαίνουμε. Άντε για... Χωρίς σπαθί. Απλά θα πετάξουμε. Κοίτα. Κοίτα εδώ. Πάρε, κάτω κάτω.
Κάτσε κάτω, έλα εδώ. Από εδώ είναι, από εδώ, Γαβρίλ. Κοίτα κάτω. Κοίτα με λίγο. Πού είσαι? Ανέβα. Ωραία, ανεβαίνω. Enderbirds, water bucket, torches δεν έχεις ούτε καν, ούτε και pickaxe. Και όταν θα σπάσεις σκέτσα, μην κοιτάς κάτω κεφάλι. Πρέπει να μεταμορφωθούμε σε κάτι καλό. Πάρε το σπαθί για να έχεις πιο πολλές ζωές. Ναι, Και να έχεις και night vision. ωραία. Πάμε να σπάσουμε εκείνο πάνω. Έλα το Ender Dragon τώρα. Το σκοτώσαμε με τη μία. Sorry. Μη ρε μαλάκα, να το παίξουμε κανονικά. Κανονικά. Ναι ρε. Δεν μου είπες κανονικά. Μην μπαίνεις. Όχι. Θέλω να πάρω το XP. Εσύ τώρα τι κάνεις? Ω γαμώ τη μάνα του, δεν το σώσα. Τώρα, Θα με βάλεις στο σπίτι. μπαίνω κι εγώ, πάρω το XP εγώ. Τι έχει? Σπαθί. End blade. Πάρε το εγώ, αυγό το αυγό. Πού είναι το αυγό του? Όπως ξέρεις, καβείς κάτω και βάζεις torch. Ωραία. Please βάλε με στο σπίτι. Please, εκετεύω. Με όλη μου την καρδιά. Ναι! Έτσι θα σε βάζει στο σπίτι. Παιδιά, το κερδίσαμε το δράκο με cheats. Sorry. Με mods. Την επόμενη φορά θα προσπαθήσουμε να τον σκοτώσουμε. Αλλά το μόνο mod που θα βάλουμε θα είναι... Όχι έξτρα σπίδες. Τι είναι? Θα δούμε ποιο θα είναι το επόμενο mod που θα βάλουμε. Το πήρα. Εγώ να είναι αυτό που μεταμορφώνουμε, θα βάλω στο επόμενο. 1, 2, 3. Έρχομαι με το αυγό του δράκου. Ωραία, τώρα θα μεταμορφωθώ. Θα βγω εγώ έξω και θα μεταμορφωθώ στο δράκο. Αλλά το μεταμορφωθεί στο δράκο. Θα μεταμορφωθεί στο δράκο. Αυτό εδώ θα πάει σε αυτή εδώ τη θέση. Και πάτε για τα λέγαμε μουνόσκυλα. Μουνί. Ωραία, θα βλέπω το μεταμορφωθεί στο δράκο να πας μακριά από το σπίτι, δηλαδή από εδώ που είμαι εγώ. Τα δέντρα. Παιδιά, τελειώνει το βίντεο. Θα βαράμε στο τοίχο έτσι. Ναι. Παιδιά, το βίντεο τελειώνει για σήμερα. Γεια σας. Τα λέμε. Α, παιδιά, να σας δείξω. Να μην σας δείξω τώρα. Έχουμε σκυλιά και άλογα. Θα σας το δείξω σε άλλο βίντεο.